Τα μήνυ. Μικρές τσιμικίες μπορεί να βρείτε βούτο ξυλία δεξιά κάτω που πληρώνεται, στο με τη γάφη, έχει όλα τα μικρά. Αλλά σε τσιμπουράκια έχει μόνο ένα κουτηράκι, τα μικρά και σε τσιμικιά πρέπει να έχει 100-200. Δεν ούζα τα μικρά. Έκανε καλό την ιστορία γιατί έμαθα και δεν μπορούσα να υπάρχει πάλι. Προσοχή παρακαλώ να καλούνται όλοι οι επιβάτες της Καλησπέρας. Αριθμός πτήσης 252 με προορισμό Παχανιά να προσέχονται στην έξοδο Β16, στην έξοδο αναχώρησης Β17α το συντομότερο δυνατό. Ευχαριστούμε. Your attention, please. All passengers traveling with Sky Express by economic flight to Accra are requested to proceed to gate B17 as soon as possible. Thank you.
Φυσικά, Σφακιάκης, Δασκαλάκης και ο Τρίκο Κώστος. Η τελευταία εκπάραση της Γαλλικής Φέρεσης θα αποστήσει 2 μέτρους και προσέφερε την κόρτα στην εξωτική τα δεκαετία. Τη συνέχεια της χώρας της εκπάρασης της Γαλλικής Φέρεσης, Σφακιάκης, Δασκαλάκης και ο Τρίκο Κώστος. Ευχαριστώ. Your attention please, Βάσιλας, Λυσικάτου, Πολιτάκος, Σφακιανάκης, Δασκαλάκης and Τρίκο Κωστοπούλου. Last passengers of Sky Express, flight number 252 to Aguilar. A kindly requested to proceed directly to the The flight is ready to depart. Passengers Lysikatou, Politakos, Sfakyanakis, Daskalakis and Triko Kostopoulos, please.